Τι να παίξουμε ρε μαλάκα μας λέει. Το απόλυτο χάος. Έλα. Ακόμα τα καρέλια εδώ τα έχει τσοπά. Θα του πρέπει μαζέψει ακόμα δεν. Μπορέσαμε κράνος, πληρώσαμε, πήραμε. Τι συμβαίνει, έχεις πάρει τέτοια Γιάννης και πάρει. Ο Γιάννης. Και γιατί δεν το φοράνε παλιό μαλάκα, δεν το κρατάς για μουσείο. Δεν το Γιάννη το φοράνε. Το Γιάννη είναι αυτό. Το κράνος. Δικό μου είναι αυτό ρε. Και τι φοράς την μπαγατέλα. Φόρες αυτό λέω να μην το κάνουμε. Να μην το βγάλω το βίντεο του και δεν ήθελα να καταλάβω. Αλλά δεν λέει, δεν κάνει και τώρα. Θα φέρει πολλά κέφαλα. Εργαλεία, έχουν τσαντάκια, έχουν... Ναι. Αυτό δεν μπορούμε να το βάλουμε αυτό στα πλάγια και έτσι. Ποιο. Τι μωρέ μαλάκα. Λατέρνα την έχεις κάνει, λατέρνα. Ναι, αλλά πάει καλά το εργαλείο. Πολύ λερώνει, πολύ. Υπερβολικά πολύ. Λερώνει γιατί είναι εδώ έτσι το μαλάκα. Φάγαμε την κολοβροχή εκεί στην αρχή μας γάμισε το γάμο τη μάνα. Και αυτό διάβροχο είναι, μην φαντάζεσαι. Το πρωί εγώ που ξεκίνησα από το σπίτι ήταν χιονόνερο. Έριχνε έτσι, αλλά ήταν χιόνι ρε. Άρχισε τώρα. Τώρα άρχισε βροχή. Πιο πάνω να σταματήσει πάλι. Λες. Εγώ χιόνι δεν βλέπω. Χιόνι όλοι είσαι ρε μαλάκα, σε άπτερ με το χιόνι. Καλά, θα σε πω τώρα πιο πάνω. Σκριπιές τις βάζεις να ζητάς με τα χέρια σου. Αχ το μαλάκα είναι. Μαλάκας είσαι. Δεν το βούζει λέω να το έβαλε, να το θυμίζει για το βάλει εκείνο. Τι μαλακία, το ξέχασα. Θα κάνουν τα χέρια του, ξέρεις. Ναι. Τώρα θα θέλω να το κατεβάσει. Άλλο μια στο κόκκινο να τεντώσει μια καλά και μετά βάζα το πράσινο και άσο το πράσινο. Βλέπεις αυτό που είχε χιόνι και έζησε εκεί πέρα κάτω στον δρόμο πώς θα γίνει ελάχιστο.